τον είχαν εξαφανίσει. Γιατί έτυχε ο άνθρωπος να πει αυτό που λέει η ελληνική λύση. Χωρίς να σημαίνει ότι συμφωνούμε κομματικά ότι είναι στο κόμμα μας βουλευτής. Είπε αυτό που λέει η φωνή της λογικής, η φωνή της ελληνικής λύσης, έλεγε ο Γιάννης Μπάζας. Ότι δηλαδή η ελληνογαλλική συμμαχία, συμφωνία είναι πολύ σημαντική για την αλλαγή του στάτους στην περιοχή. Τα έλεγα. Φώναζα. Ρήμαζα. Με στην Βουλή τα έλεγα. Και τι δεν έλεγα. Στην παρούσα ιστορική συγκυρία, η Γαλλία επιθυμεί πάση θυσία την ανάσχεση της Άγκυρας στη Μεσόγειο. Αυτό έλεγα ότι πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Δηλαδή, ότι η Γαλλία στριμώχθηκε από την ανάδυση της περιφερειακής δύναμης που λέγεται Τουρκία στη Μεσόγειο, Λιβύη, ξέρετε, παρεμβάσει, Σύρια, σε περιοχές Λίβανο, που έκανε παρεμβάσει ο Ερντογάν. Αυτό ενοχλούσε την Γαλλία που ο ζωτικός της χώρας είναι Ανατολική Μεσόγειος. Και η Δυτική Αφρική μαζί με την Βόρεια Αφρική. Αυτό είναι ο ζωτικός της χώρας. Την ενόχλησε και φόρασε. Ενοχλείτε. Κάντε συμμαχία, κάντε κάτι. Πάτε φρεγάτες που είναι καλές. Γιατί είναι καλές. Δεν το λέω για να κάνω συμμαχία απλά. Αναγνωρίζει λοιπόν ότι το κεντρικό γεωστρατηγικό ανάγχωμα προς την ελόγω κατεύθυνση είναι η Ελλάδα. Και δει η ναυτική παρουσία. Τι κάνει η Γαλλία. Μας ταΐζει με πλοία γιατί γνωρίζει ότι η Ελλάδα έχει ένα ισχυρό στόλο και αν συμμαχικά δράσουν οι δύο στόλοι, τότε γίνονται οι παντοκράτορες της Ανατολικής Λεκάνης Μεσογείου. Οι δύο συμμαχικοί στόλοι. Και δεν έχουμε συγκρόμενα συμφέροντα με τη Γαλλία. Κρατήστε το αυτό. Έχουμε παράλληλα και κοινά συμφέροντα. Η στρατηγική λοιπόν εξουθένωση της χώρας μας είναι ένα απορριπτέο σενάριο για το Παρίσι. Μας στέλνει ισχυρούς η Γαλλία. Μας στέλνει πόλους περιφερειακού παίκτου. Κάτι που δεν θέλει η Αμερική, γιατί φοβάται ότι αν γίνει περιφερειακός παίκτης η Ελλάδα, χάνει τις βάσεις της που πηγαίνουμε προς τα πάνω, Αλεξάνδρου, πολύ καλά, αλλά Εξάρτη, ξέρω εγώ Κομοτηνή, από ποιο χωριό είσαι, σε λίγο καιρό και στον Αξό, για να ζω, θα κάνουν βάση Αμερικανοί. Και στο παλιό κράτο που είναι η μάνα μου, και αυτό είναι ο Στέλιος. Και τι είμαι Μαθούλα, θα πάω να κάνουμε εκεί βάσεις. Όλη η Ελλάδα Αμερικανική βάση, χωρίς να πάρουμε τίποτα. Και εδώ λοιπόν πρέπει να πω ότι όλα αυτά γίνονται γιατί μας θαυμάζουν οι Γάλλοι. Ή θαυμάζουν τον Σοκράτη, τον Πλάτωνα, όχι. Αλλά γιατί πολύ απλά αυτό σημαίνει ότι εάν υπάρχει αντίπαλο δέος απέναντι στην Τουρκία, ισορροπεί η κατάσταση ώστε και οι ίδιοι επειδή είναι μακριά δεν έχουν βάση Ανατολική Μεσόγειο. Ακούστε να καταλάβετε. Οι Γάλλοι τον Ιούλιο του 2019, το 20, ζήτησαν μετά τις εκλογές βάση στη Λέρο. Εκεί που είναι η Ιταλική βάση, στη Λέρο, ζήτησαν οι Γάλλοι από την Ελλάδα, τον Πρωθυπουργό της χώρας, να κάνουν βάση. Τι έκανε η ελληνική κυβέρνηση, την έκανε hot spot. Καταλαβαίνετε. Προτίμησε να την κάνει hot spot παρά να δώσει βάση στους Γάλλους. Εδώ λοιπόν τι κάνουν οι Γάλλοι. Σου λέει, έχει πολεμικό ναυτικό η Ελλάδα, έχει δυσούδα η Αμερική, έχει κάποιες βάσεις εκεί. Άρα μπορώ να ακουμπήσω πάνω στην Ελλάδα να ζητήσω ελληνισμό σκαφών. Λέω εγώ. Όποιος καταλαβαίνει τα απλά, τα καταλαβαίνει. Όποιος δεν καταλαβαίνει, δεν καταλαβαίνει. Θα μπορούσα να πω πολλά περισσότερα, αλλά θεωρώ ορθή επιλογή τη συμφωνία αυτή παρά τις επιφυλάξεις που έχουμε για πολλά κενά. Υπάρχουν κενά. Μεγάλα κενά, σου είπα. Αλλά στο όλον που βλέπεις, το μερικό το είπαμε στην Βουλή. Τα λάθη. Αλλά στο όλον που είναι εθνικό καθήκον, είμαστε δίπλα στο εθνικό καθήκον. Αυτή είναι η ελληνική λύση. Αυτοί είμαστε εμείς. Γι' αυτό επιλέξτε σωστά, επιλέξτε ελληνικά, επιλέξτε τη μοναδική λύση. Την ελληνική λύση. Πάμε σε ένα διάλειμμα και θα δείτε φίλες και φίλοι τώρα τι έλεγα από τις 29 Ιανουαρίου του 2021 αλλά και πολύ πριν το 20 για τις εξορίξεις του Έλληνα Πρωθυπουργού, ο οποίος τις έθαψε.